Γεια σας και πάλι! Σήμερα παίζουμε με το fidget spinner. Ναι, όπως καταλάβετε, το fidget spinner. Πάμε! Πάμε! Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ξέρετε, μια εγγραφή στο κανάλι, πείτε το στους φίλους σας. Και σας το λέω, θα κάνω ένα βίντεο με ένα πείτε μου εσείς. Θα περιμένω 3 μέρες. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια για το πείτε μου εσείς. Πείτε το και στους φίλους σας να γράψουνε. Και εγώ θα περιμένω 3 μέρες. Θα τα πάρω, θα σας τα γράψω σε ένα χαρτάκι, θα σας τα βάζω έτσι μπροστά στην κάμερα να τα βλέπουμε. Θα περιμένω 3 μέρες και θα το ανεβάσω μετά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο με το fidget spinner. Και γεια σας!